γατούλες μου? Πού είναι η γατούλα μου? Έλα εδώ. Τι, κοπέλα μου. Ψιψίνα μου. Τι, ναι. Έλα εδώ. Φρασούλα, τι κάνεις? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Έλα. Έλα, πάμε μέσα. Για ελάτε. Για ελάτε, να σας βλέπω όλες. Τι κάνεις, καλά είσαι? Έλα. Κεφαλάκο μου. Πού είναι η κεφάλα μου? Πού είναι το τζιτζεράκι μου? Πού είναι η τζιτζερούλα μου? Εσύ πού είσαι?